хвилі Радіо Лада ви слухаєте програму «Відродження». Як звучать донецька греческие співанки на духовну тематику? Предлагаю вам дві співанки. Перша «Агіос о Θεός», «Святий Боже». «Агіос о Θεός», «Агіос Ісχυρός», «Агіос Афάνατος», «Елейсон імάς». І друга пісня «Сила апостольської проповіді». Співанки із Греції. Αν μπορούσες να βρεθείς ψηλά στον ουρανό, θα άκουγες εκεί ετούτο το ψαλμό. Κι αν μπορούσες να ανεβείς στου δέντρου τα κλαδιά, θα άκουγες εκεί να λένε τα πουλιά. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Αν μπορούσες να βρεθείς στο γαλάζιο του βυθού, θα άκουγες εκεί τη φωνούλα του ψαριού. Κι αν μπορούσες να ανεβείς στην ψηλότερη κορφή, θα άκουγες κι εκεί την ίδια προσευχή. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Αν μπορούσες να βρεις το περβόλι της καρδιάς, θα άκουγες εκεί τον ύμνο της χαράς. Κι αν μπορούσες να αγαπάς και φίλους και εχθρούς, θα άκουγες με μιας εκείνους τους ψαλμούς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο Θεός, Άγιος ίσχυρος, Άγιος αφάνατος, ελέησον імάς. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. І друга співанка Боже мой, благослови нас. Κύριε, Κύριε ημών, θαυμαστό το όνομα Σου, πιο ψηλά από τον ουρανόν η μεγαλοπρέπεια Σου. Κύριε, Κύριε ημών, ευλόγη την αμπέλων Σου, Συ κι ο Υιός Σου ο Άναρχος και το Πνεύμα το Άγιον Σου. Από στόματα παιδιών, από χείλη θυλαζόντων, κατάρ
κατάρτισες δοξαστικών κατά των εχθρενόντων από στόματα παιδιών, από χείλη φυλαζόντων κατάρτισες δοξαστικών κατά των εχθρενόντων. Κύριε ημών, μεταμέτρητο έλεον σου, σκέφρουρη φύλατε, ετούτο των αρών σου. Κύριε ημών, σώζε τον λαόν σου, πρεσβείες της Παντανάσας κι όλων των Αγίων σου. Από στόματα παιδιών, από χείλη φυλαζόντων κατάρτισες δοξαστικών κατά των εχθρενόντων. Από στόματα παιδιών, από χείλη φυλαζόντων κατάρτισες δοξαστικών κατά των εχθρενόντων. Από στόματα παιδιών, από χείλη φυλαζόντων κατάρτισες δοξαστικών κατά των εχθρενόντων. Από στόματα παιδιών, από χείλη φυλαζόντων κατάρτισες δοξαστικών κατά των εχθρενόντων. Прозвучали дві греческі співанки з текстом на духовну тематику. Світлі і прекрасні музикальні образи. Як красно мож славити Бога усіма інструментами. І ще Давид у древності казав: хваліте Бога у святих Його, хваліте Його в псалтирі, в гуслях. Всякое дихання най хвалить Господа. Ви на хвилі Радіо Лада.